Δυσκολεύει μέρα με την ημέρα η κατάσταση της πανδημίας τοπικά αλλά και σε πανελλαδικό επίπεδο. Με τα νέα κρούσματα το τελευταίο 24ωρο να σπάνε το φράγμα των 8.000. Σύμφωνα με την ανακοίνωση του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας, το τελευταίο 24ωρο επιβεβαιώθηκαν 8.613 νέα κρούσματα, με την Ήπειρο να καταγράφει 277. Στην Περιφερειακή Ενότητα Ιωαννίνων ο αριθμός παραμένει τριψήφιος και συγκεκριμένα το τελευταίο 24ωρο επιβεβαιώθηκαν 165 νέα κρούσματα. Στην Περιφερειακή Ενότητα Άρτας ο αριθμός των νέων κρούσματων ανήλθε στα 45, στην Περιφερειακή Ενότητα Θεσπρωτείας στα 38 και στην Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζα στα 29. Το τελευταίο 24ωρο έχασαν τη ζωή τους ακόμη 46 ασθενείς με COVID-19, ενώ από την έναρξη της πανδημίας έχουν καταγραφεί συνολικά 16.414 θάνατοι. Παράλληλα, νοσηλεύονται διασωληνωμένοι 486 ασθενείς, με τους 408, ποσοστό 83,95% να είναι ανεμβολίαστοι ή μερικώς εμβολιασμένοι και 78 να είναι πλήρως εμβολιασμένοι. Στην πόλη των Ιωαννίνων περισσότερα από 800 είναι τα ενεργά κρούσματα, καθώς το μεγαλύτερο ποσοστό των κρούσματων που ανακοινώνονται καθημερινά τις τελευταίες ημέρες αφορούν την έδρα της Περιφερειακής Ενότητας, όπως ανέφερε ο Δήμαρχος Μωυσής Ελισάφ, σύμφωνα και με την εβδομαδιαία ενημέρωση που φτάνουν στους Δήμους από την Πολιτική Προστασία. Πρόκειται για ένα ρεκόρ κρούσματων που σπάει καθημερινά, με την κατάσταση να είναι ιδιαίτερα δύσκολη και σε επίπεδο νομού αλλά και σε επίπεδο περιφέρειας και την πίεση στο τοπικό σύστημα υγείας να είναι πλέον έντονη. Στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο τέθηκε σε λειτουργία και η δεύτερη μονάδα εντατικής θεραπείας για ασθενείς με COVID-19, ενώ υψηλή πληρότητα έχουν και οι μονάδες λοιμωδών στα δύο νοσοκομεία της πόλης που καλούνται να συμβάλλουν και στην νοσηλεία ασθενών από άλλες περιοχές. Η διασπορά είναι μεγάλη και αφορά όλες τις ηλικίες, από μωρά λίγων μηνών έως ηλικιωμένους, με το μεγαλύτερο ποσοστό να αφορά βέβαια τους ανεμβολίαστους, όπως ανέφερε η Αντιπεριφερειάρχης Αγνή Νάκου, που έχει εικόνα από τις ιχνηλατήσεις των κρουσμάτων. Το μόνο παρήγορο, όπως είπε, είναι πως τις τελευταίες ημέρες φαίνεται μια αύξηση στους εμβολιασμούς της πρώτης δόσης. Έχουμε αύξηση των κρουσμάτων, όπως το είχαμε προβλέψει άλλωστε και όπως το είχαν προβλέψει και οι επιστήμονες και οι ειδικοί. Δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι καλά ούτε για την περιοχή μας και ακριβώς ισχύει αυτό που είπατε, ότι η κυβέρνηση εμένει στο γεγονός ότι έχουμε το εμβόλιο, υπάρχει τρόπος να προστατευτούμε και οι εμβολιασμένοι τρόπον την έχουν κάποια προνόμια. Παρόλα αυτά όμως βλέπουμε ότι νοσούν και οι εμβολιασμένοι. Και έχουμε πει και όλοι το τονίζουν ότι θα πρέπει να έχουμε ιδιαίτερη προσοχή, είτε είμαστε εμβολιασμένοι είτε όχι, και να τηρούμε όλοι τα μέτρα. Δεν μας εξασφαλίζει το εμβόλιο μόνο του, εάν η τήρηση των μέτρων δεν είναι η σωστή. Σίγουρα αφορά όλες τις ηλικίες, όταν έχουμε από παιδάκια μηνών μέχρι μεγάλους, μέχρι ηλικιωμένα άτομα. Βέβαια, η ανεμβολίαστη είναι στην πρώτη γραμμή, θα λέγαμε. Νοσούν, εννοείται, οι ανεμβολίαστοι κατά κόρον. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπουμε και εμβολιασμένους θετικούς. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα και στην περιοχή μας. Οι κλίνες στις μονάδες των λοιμωδών είναι σχεδόν γεμάτες. Η ΜΕΘ είναι γεμάτη, θα ανοίξει και δεύτερη ΜΕΘ στην περιοχή μας. Αλλά και σε πανελλαδικό επίπεδο τα στοιχεία που λαμβάνουμε δεν είναι καλά. Εκεί έχουν μεγάλο πρόβλημα και όντως όπου υπάρχει καινή κλίνη και θα πρέπει κάποιος να νοσηλευτεί, εννοείται θα πάει σε οποιαδήποτε περιοχή της Ελλάδος προκειμένου να λάβει την απαραίτητη φροντίδα. Οπότε και στην περιοχή μας έχουν έρθει ασθενείς, κυρίως από Βόρειο Ελλάδα, Δυτική Μακεδονία και την περιοχή της Θεσσαλίας. Είναι παρήγορο αυτό, γιατί και στα Γιάννενα και σε πανελλαδικό επίπεδο είδαμε αύξηση των ανθρώπων που θέλουν να εμβολιαστούν και στην πρώτη δόση και των ατόμων που θέλουν να κάνουν την τρίτη δόση. Αυτό είναι το μόνο παρήγορο σε όλη την υπόθεση. Από την άλλη πλευρά, ο Δήμαρχος Ιωαννίνων Μωυσής Ελισάφ έκανε μία ακόμη έκκληση στους πολίτες να εμβολιαστούν, τονίζοντας πως δεν υπάρχουν περιθώρια επανάπαυσης. Είναι πάρα πολύ μεγάλος ο αριθμός, νούμερο 700 με 800 στο Δήμο Ιωαννιτών. Δηλαδή πάνω από 100, δεν χρειάζεται να μετρήσετε. Η συντριπτική πλειοψηφία των όσων αφορούν την Περιφερειακή Ενότητα Ιωαννίνων είναι στα Γιάννενα και επομένως είναι ρεκόρ κρουσμάτων. Αυτό σημαίνει μεγάλο υγικό φορτίο μέσα στην κοινωνία και επειδή υπάρχει η Δέλτα, υπάρχει πολύ μεγάλη διασπορά ενδοοικογενειακή,
Ένα άτομο λοιπόν νοσεί και κολλάει όλη η οικογένεια. Ήπια οι εμβολιασμένοι, λιγότερο ήπια οι μη εμβολιασμένοι, και κάποιος από αυτούς μοιραία εισάγεται στο νοσοκομείο. Παρότι σε κλίνες COVID λοιπόν δεν έχει το νοσοκομείο, έχει όμως η μεγάλη πίεση η ΜΕΘ, έτσι, θα ανοίξει δεύτερη ΜΕΘ COVID. Αυτό είναι μια κουβέντα, γιατί λέω, αν ανοίξετε και μια δεύτερη μονάδα, δεν είναι τόσο απλό. Σημαίνει ότι θα ελαττωθούν τα χειρουργεία, θα ελαττωθεί η νοσηλεία, η άρτια νοσηλεία των καρδιολογικών ασθενών. Δεν είναι τόσο εύκολο να σε άνοιξε και μια δεύτερη μονάδα COVID. Αν σε το προσωπικό δεν είναι άπειρο και αρχίζει και θα κουράζεται και ο κόπος του ιατρικού προσωπικού, θα έχει αντίκρισμα στην ποιότητα παροχής υπηρεσιών. Δεν είναι υπεράνθρωποι οι γιατροί και οι νοσηλευτές που δουλεύουν ιδιαίτερα στις μονάδες. Μόνο το άνοιξε μια δεύτερη μονάδα, το λέω και εγώ πάρα πολύ εύκολα, συνεπάγεται ότι επηρεάζεται δυσμενώς η συνολική λειτουργία του νοσοκομείου, και είναι κάτι το οποίο οφείλουμε να το γνωρίζουμε. Σήμερα πάθηκε η απόφαση, γιατί δέχονται και οι μονάδες μας πίεση. Μέχρι τώρα δεν είχαμε, γιατί ήταν κατά κανόνα νέα άτομα, και στα νέα άτομα ξέρουμε ότι είναι πιο ήπια ενός. Τώρα όμως έχουμε πίεση και στις μονάδες της περιοχής μας. Η Άρτα έχει μεγαλύτερο πρόβλημα, μικρότερο νοσοκομείο. Το ίδιο καλά συμβαίνει στη Μακεδονία, τα ακούτε κάθε μέρα. Δεν χρειάζεται εγώ να επαναλάβω την τραγική κατάσταση που βρίσκονται τα νοσηλευτικά ιδρύματα στη Βόρεια Ελλάδα. Ο εμβολιασμός είναι μονόδρομος. Εγώ την ίστατη έκκλησή μου αυτή την τραγική ώρα να πω στους συμπολίτες μου με τη δική μου ιδιότητα, τη ιδιότητα του Δημάρχου της πόλης, του πρώτου πολίτη, αλλά κυρίως με την ιατρική μου ιδιότητα, να πω στους ανθρώπους που μου είχαν εμπιστευτεί τη ζωή τους σε μένα επί 40 χρόνια που άσκησα σε αυτή την πόλη το επάγγελμα του γιατρού, για να τους πω ότι δεν υπάρχουν περιθώρια επανάπαυσης και δεν βαριέσαι και εμένα δεν θα με πιάσει, εγώ είμαι νέος ή δεν ξέρω τι άλλο, ή ποιος άλλος λέει διάφορα πράγματα θα μου μπουν στο DNA και κάτι σαν ανοησίες, οι οποίες περνάνε λοιπόν μέσα από το σκοτεινό διαδίκτυο και πείθουν ανθρώπους. Δεν υπάρχει. Είναι κρίμα να χάνουμε, να συμβιβαστούμε με 50-60 νεκρούς την ημέρα, που θυμίζουν όχι το αλαβανικό μέτωπο, αλλά τη γερμανική κατοχή στην Αθήνα. Δηλαδή οι αριθμοί είναι ηλικιώδεις και έχουμε συμβιβαστεί. Αυτό είναι το ολέθριος, δηλαδή συμβιβαστήκαμε όλοι μας με τους 50-60 και το περνάμε έτσι, δεν βαριέσαι τώρα. Πονάνε και άλλοι 60 άνθρωποι. Δηλαδή, αν συνειδητοποιήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει, τότε πρέπει να μας πιάσει πανικός και να εντατικοποιήσουμε και τα προληπτικά μέτρα και να είμαστε όλοι αποφασισμένοι να τηρήσουμε τα μέτρα χωρίς να διαμαρτυρίες και περιττά πράγματα, και να πείσουμε όσους ακόμα συμπολίτες μας, συμπατριώτες μας, συνανθρώπους μας είναι ακόμη διστακτικοί και φοβούνται ότι ο εμβολιασμός είναι μονόδρομος. Σε διαφορετική περίπτωση η πρόγνωση κυρίως των ανεμβολίαστων θα είναι ειδικά μεγαλύτερων ηλικιών και με υποκείμενα νοσήματα, δεν θα είναι καλή τους επόμενους 2 μήνες. Δηλαδή θα περάσουμε 2 πολύ δύσκολους μήνες.